Φίλοι γονείς, καλησπέρα. Ονομάζομαι Λάζαρος Πεταξής και είμαι αντιπρόσωπος της Ομοσπονδίας Γονέων Περιφέρειας Αττικής, στον οποίο έχω εκλεγεί με το ενιαίο ψηφοδέλτιο γονέων, το οποίο και στηρίζω. Προέρχομαι από την Ένωση Γονέων Αγίας Βαρβάρας, της οποίας είμαι και πρόεδρος, και την παρούσα στιγμή η ενασχόλησή μου στα πρωτοβάθμια όργανα έχει να κάνει και με το Καλλιτεχνικό Γυμνάσιο Περιστερίου, που είναι τα δύο μεγαλύτερα μου παιδιά, και τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει το σχολείο και γενικότερα η καλλιτεχνική εκπαίδευση, και όχι μόνο, τα οποία και προσπαθούμε ως Λουσού να ξεπεράσουμε. Σήμερα, πολλοί που μίλησαν ήδη, αλλά και πολλοί που θα ακολουθήσουν, μπήκαν και θα μπουν στη διαδικασία να αναλύσουν τα ευρύτερα προβλήματα της παιδείας, τα κενά, τις ελλειπείς κτηριακές υποδομές, την υποχρηματοδότηση, την απουσία σχολικών επιτροπών και πολλές άλλες παθογένειες της ταλέπορης παιδείας της χώρας μας, οι οποίες όλοι μας εδώ, ο καθένας με τον τρόπο του, προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε για το καλό των παιδιών μας. Όμως, φίλοι γονείς, σήμερα δεν ήρθαμε εδώ για να κάνουμε αυτό. Σήμερα, στον χώρο αυτό, βρισκόμαστε γονείς από ολόκληρη τη χώρα που εκπροσωπούμε δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια και το απερχόμενο τεταρτοβάθμιο Διοικητικό Συμβούλιο μένει με μεγάλη εμπειρία, ήδη γνώστες των προβλημάτων της παιδείας, που το να αναμασάμε την κατάσταση δεν μας δίνει και κάποιο ιδιαίτερο εφόδιο. Σήμερα, αυτό που θα έπρεπε να έχουμε όλοι στο μυαλό μας είναι το να αποφασίσουμε τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει για τα επόμενα 2 τουλάχιστον χρόνια το ανώτατο συλλογικό όργανο γονέων της χώρας. Και λέω 2, γιατί αν θέλαμε να σεβόμαστε στις προσπάθειές μας, αλλά και το μέλλον των φορέων που εκπροσωπούμε, θα έπρεπε επιτέλους να κάνουμε ένα σχεδιασμό που να μην ξεκινάει και να λύγει στη διετία των επιλογών, αλλά θα έπρεπε να έχει και ένα πιο μακρινό ορίζοντα. Όπως είπε πριν από μένα ο φίλος και συνοδοιπόρος Γιώργος Αναγνώστου από το Περιστέρι, φέτος τα σχολεία μας είναι 36.000 μαθητές λιγότεροι και 2.200 τμήματα που έχουν πλέον κλείσει. Φτάσαμε λοιπόν να έχουμε 1.450.000 μαθητές στα σχολεία μας. Στον αντίποδα, σήμερα εδώ, σε αυτή την αίθουσα, είμαστε ή θα έπρεπε να είμαστε 105 αντιπρόσωποι από όλη την Ελλάδα. Και θα εκπροσωπούσαμε περίπου 150 με 160.000 μαθητές. Το τεταρτοβάθμιο όργανο μας, λοιπόν, το ανώτατο όργανο του φορέα, που θα έπρεπε να είναι ο μεγαλύτερος στη χώρα, γενικά ο μεγαλύτερος φορέας στη χώρα, δεν εκπροσωπεί πρακτικά σχεδόν ούτε το 1/10 του μαθητικού πληθυσμού. Πώς μπορούμε λοιπόν όλοι εμείς να πιστεύουμε ότι εκπροσωπούμε το σύνολο των μαθητών της χώρας, πώς μπορούμε να πιστεύουμε ότι μπορούμε να πείσουμε και να εμπνεύσουμε παραπάνω από μία μικρή μόνο μερίδα αυτών? Τι έχει κάνει τους γονείς να γίνουν την πλάτη τους στα πρωτοβάθμια όργανα, τους συλλόγους μας, οι οποίοι σε αρκετές περιπτώσεις πασχίζουν να μαζέψουν ακόμα και τους γονείς που απαιτούν το όριο για να είναι έγκυρες οι εκλογές τους? Γιατί οι διαμαρτυρίες και οι κινητοποιήσεις που διοργανώνει η ΑΣΜΕ και οι ομοσπονδίες μας είναι σχεδόν πάντα αδιάφορες ή χλιαρές από την πλευρά συνοχής, ενώ η θεματολογία τους είναι πολύ σοβαρή? Κοιτώντας τα φετινά νούμερα της ΑΣΜΕ, η φαινομενικά σημαντική αλλά επί της ουσίας σχεδόν μηδενική αύξηση των εκπροσώπων μας δεν πρέπει να μας καθησυχάζει, καθώς αρκετές ενώσεις και οι σύλλογοι τους για διάφορους λόγους δεν είχαν πραγματική εκπροσώπηση στις προηγούμενες θητείες. Ταυτόχρονα, η Συνομοσπονδία κάνει ό,τι μπορεί για να περάσει απαρατήρητα. Οι συνελεύσεις του Λουσού είναι ελάχιστες, είναι οι ελάχιστες δυνατές, με την ελάχιστη ενημέρωση προς τα μέλη της. Οι γενικές συνελεύσεις μέσα στο έτος ίσως να είναι και λιγότερες από αυτές που ορίζει το καταστατικό της. Και λέω ίσως γιατί δεν έχουμε πρόσβαση, όπως για παράδειγμα έχουμε στο καταστατικό της Ομοσπονδίας Γονέων Αττικής, και οποιαδήποτε αναζήτηση θα κάνει κάποιος στο διαδίκτυο για την ΑΣΜΕ, γενικά και υλικά, θα τον οδηγήσει μόνο ή κυρίως σε κείμενα δημοσιογραφικών ή κομματικών οργανισμών που θα μιλάνε για αυτή χωρίς επί της ουσίας να εμφανίζεται επίσημα κάπου. Ο φορέας μας, αντί να αντιληφθεί και να επιβάλλει το ρόλο του ως ο μεγαλύτερος πανελλαδικά φορέας που θα έπρεπε να συνδιαλέγεται στα ανώτατα επίπεδα της κοινωνίας, κάνει κλεφτοπόλεμο, καλώντας συνεχώς και μόνιμα σε κινητοποίησεις και διαμαρτυρίες, οι οποίες δεν δείχνουν πλέον να ενδιαφέρουν παρά μόνο ελάχιστους γονείς και αποβαίνουν άκαρπες. Δεν είμαστε, ούτε ήμασταν ποτέ ο φορέας αυτός που θα εκπονούσε μια αυτόνομη πρόταση τεκμηριωμένη πάνω σε επιστημονικά συμπεράσματα και μελέτες για το πώς θα έπρεπε και πώς θα θέλαμε να είναι το σχολείο της χώρας μας.
Αυτό που σκέφτομαι είναι πως ο άνθρωπος κατάφερε να βγει από τον Μεσαίωνα επειδή κάποιοι νεροπόλοι και κάποιοι φωτισμένοι δεν φοβήθηκαν να μπερδέψουν τον πόρη τους με τη σκιά τους. Ευτυχώς. Σας ευχαριστώ πολύ.